ενίσχυση τους πρωτογενούς παραγωγής με αναδιάρθρωση των καλλιεργειών, τον εξυγχρονισμό των δικτύων άρδευσης, την παραγωγική διαδικασία σε γεωργία και κτηνοτροφία. Έχουμε τον καθορισμό των περιοχών ΙΚ, δηλαδή των οικιστικών περιοχών, την επανεξέταση των χρήσεων γης και όρων δόμησης στο σχέδιο πόλης Ηράκλειας, όπως το είχαμε αναφέρει αυτό και στο σενάριο 1, την εξέταση φυσικά πρόβλεψης νέων οικιστικών υποδοχέων με επεκτάσεις περιορισμένης έκτασης, κάτι το οποίο βέβαια με τον αναφερόμενο πληθυσμό και τη μείωση που παρατηρείται δεν είναι δυνατόν, όπως καταλαβαίνουμε όλοι μας, να τεκμηριωθεί. Και προχωράμε στον καθορισμό των περιοχών ΠΕΔ για βιομηχανίες, βιοτεχνίες και χοντροπόριο στη Δημοτική Ενότητα Ηράκλειας, Σκοτούσας και στην Δημοτική Ενότητα Στριμονικού και ειδικά περιοχών ΠΕΔ εμπορευματικών λειτουργιών στη Δημοτική Ενότητα Ηράκλειας και Στριμονικού. Ίσως εδώ θα κάνουμε λίγο το μπρος-πίσω σαν διαδικασία για κάθε είδος κατηγορία περιοχών, να βλέπουμε και τους αναλυτικούς χάρτες. Βλέπουμε εδώ τα ΜΟΒ είναι οι περιοχές ΠΕΔ. Ας παρατηρήσουμε δυτικά της Ηράκλειας, η περιοχή που είχαμε και ανέφερε ο κ. Μπούσιος για το ότι είναι λανθασμένη μεταξύ Ηράκλειας και Χρυσοχώραφα, έχει απομείνει, έχει τεμαχιστεί θα έλεγα και έχουν απομείνει δύο κομμάτια της. Το βόρειο κομμάτι ουσιαστικά είναι μια επέκταση. Γιατί έχει γίνει αυτό? Όντως υπάρχει ένα ρέμα στο σημείο που είχε θεσμοθετηθεί η προηγούμενη περιοχή στα πλαίσια του Βούπουσου. Φαίνεται ότι είναι δημόσια έκταση και δεν υπάρχει επομένως κανένας λόγος να επεκταθεί η ιδιωτική πρωτοβουλία σε αυτό. Και δεν είναι και δόκιμο. Όμως, το νότιο κομμάτι που το προτείνουμε είναι διότι έχουν ήδη εγκατασταθεί δραστηριότητες στο σημείο αυτό και το υιοθετούμε με την έννοια ότι αυτές οι δραστηριότητες, αν θέλουν να κάνουν μικρές επεκτάσεις στα πλαίσια του πολυγώνου που προτείνεται, να μπορούν να τις κάνουν και να μην είναι ασύμβατη η όποια μικρή επέκταση των δραστηριοτήτων. Το τμήμα βόρεια είναι εκτός της δημόσιας έκτασης παύλα ρέμα και άρα θα μπορούσε να θεσμοθετηθεί και να εξυπηρετήσει την επιχειρηματική δραστηριότητα. Νότια της Ηράκλειας υπάρχει το πολύγωνο το ΜΟΒ επίσης. Είναι περίπου στα όρια του σχεδίου της Ηράκλειας. Υπάρχει όμως ήδη έχει αναπτυχθεί μια αρκετά μεγάλη δραστηριότητα και γι' αυτό και το επεκτείνουμε προς τα πίσω, όχι προς το σχέδιο. Το πολύγωνο το ΜΟΒ μεταξύ Ηράκλειας και Βαλτερού επίσης είναι επί του δρόμου που συνδέει το Βαλτερό με την Ηράκλεια. Υπάρχουν ήδη μεγάλες δραστηριότητες, τις οποίες όπως βλέπετε δεν τις επεκτείνουμε κατά μήκος του οδικού άξονα, προκειμένου να ελαχιστοποιήσουμε την όχληση επί του δρόμου, δεδομένου ότι πιστεύουμε ότι οι κύριες είσοδοι των πόλεων εν γέννη θα πρέπει να ακολουθήσουν το ευρωπαϊκό μοντέλο, όπου δεν παρατηρούμε βιοτεχνικές και βιομηχανικές δραστηριότητες σε αυτές. Αντίθετα βλέπουμε εισόδους πόλεων με πολύ καλή αισθητική και μη κορεσμό δραστηριοτήτων. Ανατολικά του Βαλτερού βλέπουμε τρεις περιοχές. Ξεκινάμε από την ΜΟΒ που είναι η ΠΕΔ. Στο σημείο εκείνο υπάρχει μια αρκετά μεγάλη για την περιοχή μονάδα της ΔΕΛΤΑ. Άρα, αν θέλει να επεκταθεί, δεδομένου ότι θα εξασφαλιστούν και θέσεις εργασίας από την επέκτασή της, άρα θα υπάρχει απασχόληση για τον τόπιο πληθυσμό να μπορεί να γίνει και να μην έχει πρόβλημα. Και βέβαια, πέρα από αυτή την εγκατάσταση, να μπορούν
δίπλα να γίνουν και κάποιες επιπλέον επιχειρηματικές δραστηριότητες. Το ανοιχτό μπλε πολύγωνο μεταξύ βαλτερού και του ρέματος, βλέπουμε στο υπόμνημα ότι είναι υπέρ που λέγαμε πιο πριν εμπορευματικών λειτουργιών. Στο σημείο αυτό δεν είναι βιοτεχνικές οι υφιστάμενες δραστηριότητες, άρα εκεί θα μπορούσαν να αναπτυχθούν εμπορευματικές λειτουργίες, οι οποίες δεν είναι και τόσο ασύμβατες με το πνεύμα που λέγαμε ότι να μην υπάρχει κορισμός των βασικών οδικών αξώνων που οδηγούν στα μεγάλα αστικά κέντρα της περιοχής. Θα ξαναγυρίσω λίγο πίσω ή μάλλον να πάω λίγο επίσης μπροστά για να ολοκληρώσουμε τα MOV, δηλαδή τις βιοτεχνικές και βιομηχανικές περιοχές. Είδαμε στο Βαλτερό, εμφανίζεται πάλι η περιοχή που την είπαμε, οπότε το ολοκληρώνουμε και ξαναγυρνάω πίσω στο κείμενο. Για πού λέτε? Στο Βαλτερό. Ναι, εννοείται ότι θα είναι τα όρια του ποταμού, θα γίνει οριοθέτηση, είναι ακριβώς προς τα μέσα. Οι χρήσεις θα είναι έξω από την οριοθέτηση των ποταμών. Οι αποστάσεις. Ναι, θα τηρηθούν όλα, θα είναι σε πάσα λεπτομέρεια στο επόμενο στάδιο. Κάτι άλλο υπότι. Το στριμονικό, ένα λεπτό. Ναι, συγγνώμη, κοίταζα πάνω. Λοιπόν, στο στριμονικό βλέπουμε το MOV. Είναι δίπλα στο κτέλ, υπάρχουν ήδη κάποιες μονάδες οι οποίες έχουν μια δυναμική και πιστεύουμε ότι θα πρέπει να αναπτυχθούν, διότι περαιτέρω, όχι μόνο αυτές, αλλά και κάποιες άλλες, δεδομένου ότι έχουμε την γειτνίαση με την Εθνική Οδό. Άρα μπορεί να υπάρχει μια προσέλκυση επενδύσεων. Το σημείο απέχει ικανοποιητικά από τον οικισμό, δεν υπάρχει όκληση και επίσης είναι υποβεβασμένο υψομετρικά σε σχέση με την Εθνική Οδό. Άρα δεν υπάρχει και οπτικά κάποια όκληση. Επιπροσθέτως, οι ήδη υφιστάμενες μονάδες δεν θα λέγω ότι είναι ιδιαίτερης αισθητικής επιβάρυνσης ή και όχλησης. Επίσης, την ευρύτερη περιοχή του κτέλ, είναι αυτή η τριγωνική σφήνα που φαίνεται με το μπλε πολύγωνο, θα μπορεί και κοντά στο κτέλ να αξιοποιηθεί ο χώρος και για εμπορευματικές λειτουργίες. Άρα η συγκεκριμένη πρόταση είναι εκεί να είναι το μεν MOV να είναι βιοτεχνικών και βιομηχανικών δραστηριοτήτων, ΠΕΔ, το δε ανοιχτό μπλε, ΠΕΔ εμπορευματικών δραστηριοτήτων. Γυρίζουμε πίσω στις Σκοτούσα, δεν έχουμε στο δεύτερο σενάριο. Δεν έχουμε προτείνει κάτι, δεν έχουμε δει κάποια ιδιαίτερη δυναμική και δεν έχουμε προτείνει στο δεύτερο σενάριο κάτι. Εδώ, δηλαδή στο δεύτερο σενάριο, είναι περισσότερο το πνεύμα, το ενδιάμεσο της πλήρους ανάπτυξης του Δήμου, που είναι το σενάριο 3, και της μη με νέους όρους ανάπτυξης, που είναι το σενάριο 1. Στο βαθμό που έχουμε κάποιες τάσεις σε Δημοτική Ενότητα Ηράκλειας και Στριμονικού, ήδη καταγεγραμμένες, επεκτείνουμε στο σενάριο 2 αυτές τις τάσεις. Άρα δεν έχουμε στην Σκοτούσα κάποια καταγεγραμμένη τάση. Ωραία. Ωραία. Θα τα ακούσουμε στην πορεία. Λοιπόν, προχωράμε
προχωράμε στις περιοχές ΠΕΚ, που είναι τα θεσμοθετημένα, όπως είπαμε, άρα αυτά δεν τα πειράζουμε, απλώς τα ενσωματώνουμε, τα θεσμοθετημένα σε σχέση με Natura 2000, δάση, καταφύγια άγριας ζωής κλπ. Έχουμε τις περιοχές ΠΕΠ, που είναι οι παραποτάμιες ζώνες και οι παραρρεμάτιες ζώνες και ενδεχομένως και κατελειμμένα σύνολα, άρα εδώ έχουμε την οριοθέτηση των ρεμάτων, που είπαμε ότι υπάρχουμε και καινούριο θεσμικό πλαίσιο με βάση την οριοθέτηση των οικισμών, που θα πρέπει να γίνει προσωρινή οριοθέτηση των ρεμάτων. Προχωράμε επομένως μετά στις περιοχές ΠΕΧ για τον περιαστικό χώρο. Προτείνεται περιοχή ΠΕΧ περιαστικού μόνο για την πόλη της Ηράκλειας, άρα μπορούμε να το δούμε στον χάρτη. Βλέπουμε ότι στα δυτικά της Ηράκλειας είναι το κίτρινο πολύγωνο. Είναι νότια του δρόμου Ηράκλεια Λιθότοπος. Ποιο είναι το σκεπτικό αυτής της ΠΕΧ? Είναι ότι οι περιοχές οι οποίες γειτνιάζουν με τα σχέδια πόλης και βρίσκονται και σε κάποιους οδικούς άξονες που αποτελούν εισόδους των πόλεων ή κινούνται περιφερειακά των πόλεων, να μην κοριστούν τόσο πολύ και να ουσιαστικά στην πράξη να καταλήγουν να είναι επεκτάσεις του σχεδίου. Άρα να θεσμοθετηθούν κάποιοι πιο ήπιοι όροι δόμησης, ούτως ώστε να είναι οι περιοχές αυτές περισσότερο άνετες οικιστικά. Άρα προτείνεται η συγκεκριμένη ΠΕΧ. Στις άλλες δημοτικές ενότητες, στο σενάριο 2, δεν προτείνεται συγκεκριμένη ΠΕΧ περιαστικού χώρου. Γυρνάμε πάλι πίσω στο κείμενο και έχουμε την ΠΕΧ για την αγροτική παραγωγή και τον αγροτουρισμό, για την ανάπτυξη δραστηριοτήτων του πρωτογενούς τομέα και τη δημιουργία ζώνης κτηνοτροφικού πάρκου στην Δημοτική Ενότητα Ηράκλειας. Η περιοχή αυτή είναι η μεγαλύτερη σε έκταση περιοχή του Δήμου, δηλαδή είναι όλη η εναπομένουσα περιοχή πλην των περιοχών που είπαμε μέχρι τώρα και των περιοχών ΠΕΧ θα πούμε στο επόμενο, που είναι οι σημειακές ΠΕΧ των ιδιαίτερων χρήσεων. Άρα μπορούμε να πάμε στους χάρτες ή μάλλον να πάμε στον εποπτικό χάρτη του σενάριου 2. Βλέπουμε την περιοχή που αναπομένει από τις προηγούμενες περιοχές που αναφέραμε. Και εστιάζουμε τώρα στο τμήμα της αγροτικής ουσιαστικά περιοχής, που χωροθετούνται εντός αυτής της περιοχής τα κτηνοτροφικά πάρκα. Εδώ βλέπουμε, στην πρώτη εικόνα βλέπουμε το κτηνοτροφικό πάρκο νότια του Βαλτερού, που είχαμε πει και στο σενάριο 1, και βλέπουμε στα ανατολικά του ποταμού ένα μικρό κτηνοτροφικό πάρκο, το οποίο προτείνεται φυσικά μετά τα όρια του ποταμού, στα ανατολικά του υφιστάμενου χωματόδρομου που υπάρχει και πάει στο βιολογικό καθαρισμό, που τον βλέπουμε με το μπλε κύκλο, και περίπου προσεγγίζει τον δρόμο που προσεγγίζει το Βαλτερό. Όμως, επειδή τα κτηνοτροφικά πάρκα καλό είναι να μην γειτνιάζουν, να μην είναι ως παρόδια δραστηριότητα σε σημαντικούς οδικούς άξονες, αν γνωρίζετε το σημείο που υπάρχει μεταξύ του δρόμου και του υφιστάμενου κτηνοτροφικού πάρκου, το αφήνουμε εκτός του πάρκου, ούτως ώστε να μην έρθει το κτηνοτροφικό πάρκο μέχρι τον δρόμο. Άρα να αναπτυχθεί από το υφιστάμενο κτηνοτροφικό πάρκο προς τα πίσω, σε αυτή τη σφήνα που βλέπουμε, μέχρι περίπου τον βιολογικό. Στις επόμενες εικόνες βλέπουμε το κτηνοτροφικό πάρκο νότια του Βαλτερού, βλέπουμε το πάρκο βόρεια της Κίμησης. Είναι ένα πάρκο κτηνοτροφικό το οποίο έχει μια αρκετά μεγάλη δυναμική, το οποίο το επεκτείνουμε ουσιαστικά.
Αριστερά βλέπουμε στα ανατολικά του λιμνοχωρίου τα κτηνοτροφικά πάρκα που είναι επιμήκη και διατάσσονται εκατέρωθεν του υφιστάμενου αγροτικού δρόμου. Στο ποντισμένο στα δυτικά έχουμε το πάρκο που βλέπετε. Στον Χήμαρο επίσης στα δυτικά. Στο Ζευγολατιό στα νότια. Και στο Στριμονικό στα δυτικά, σε μια παραρεμάτια ζώνη που ήδη υπάρχουν δραστηριότητες κτηνοτροφικές, περίπου από κάτω από την Εθνική Οδό. Προχωράμε στις υπόλοιπες προτάσεις του σενάριου 2. Ολοκληρώσαμε την ΠΕΧ για την αγροτική παραγωγή και τον αγροτουρισμό. Τα κτηνοτροφικά πάρκα που είπαμε ανήκουν όλα στην Δημοτική Ενότητα Ηράκλειας και ορίζονται οι ΠΕΧ για ιδιαίτερες χρήσεις, όπως είναι για παράδειγμα δεν θα τα ορίσουμε τώρα σε αυτό το στάδιο γιατί δεν προβλέπεται, αλλά τα αναφέρομαι. Στο επόμενο στάδιο θα είναι πολύ συγκεκριμένα, που είναι τα νεκροταφεία, στρατόπεδα, ενδεχομένως ζώνη απαλωτρίωσης της σιδηροδρομικής γραμμής, η ζώνη διέλευσης εισαγωγού φυσικού αερίου, ζώνη απαλωτρίωσης γραμμών ηλεκτρικής ενέργειας υψηλής τάσης, είναι οι βιολογικοί καθαρισμοί, το χιτί και η ΜΕΑ που βρίσκεται στις εκτάσεις του Δήμου, ανοιχτά μουσεία κλπ. Επόμενη πρόταση είναι η δημιουργία μεγάλου πάρκου πόλης στην Ηράκλεια ή εναλλακτικά συνδικό πάρκο, δηλαδή όχι πάρκο, αλλά συνδικό πάρκο με δεντροφύτευση, στην ευρύτερη περιοχή της κεντρικής πλατείας, στην περιοχή πέριξης του γηπέδου, καθώς και σε εκτάσεις της πόλης στα βόρεια και στα δυτικά. Είναι η δημιουργία πράσινης διαδρομής, δηλαδή δεντροφύτευση με δέντρα παχιάς σκίασης στην Ελευθερίου Βενιζέλου, στην Ηράκλεια. Και προχωράμε στις υποδομές. Είναι η αναβάθμιση του οδικού άξονα Παλαιόκαστρο, Εθνική Οδός Γεφυρούδη, Βαλτερό, Ηράκλεια. Η αναβάθμιση του ανισόπεδου κόμβου που αναφέραμε στην αρχή στην Εθνική Οδό στο Παλαιόκαστρο δεν έχει μια σύγχρονη διάταξη και σχεδιασμό, θα λέγαμε ο υφιστάμενος κόμβος. Έχει δρομολογηθεί έτσι. Εντάξει, εμείς δεν το γνωρίζαμε ότι έχει δρομολογηθεί, αλλά το μάτι φαίνεται ότι δεν είναι κατάλληλο. Λοιπόν, έχουμε την βελτίωση, όπως είπαμε, που είναι κάτι που δεν συζητιέται, του νερού ίδρευσης. Προτείνεται στο πλαίσιο του παρόντος σεναρίου το ποσοστό απολειών στο δίκτυο ίδρευσης να πάει στο 30% του εισερχόμενου νερού. Είναι ένα πολύ φιλόδοξο σχέδιο, δεδομένου ότι τα τελευταία 30 χρόνια οι απώλειες σε επίπεδο χώρας είναι της τάξης άνω του 60% και το απογοητευτικό είναι ότι ήταν πριν 30 χρόνια άνω του 60% και παραμένει ακόμα και τώρα άνω του 60%. Είναι η εκπόνηση μελέτης διαχείρισης υδατικών πόρων, σχετίζεται και με το προηγούμενο, με το στόχο δηλαδή πώς θα επιτευχθεί το ποσοστό του 30%, αλλά περιλαμβάνει και άλλα ζητήματα. Ο εξυγχρονισμός και η επέκταση των δικτύων άρτευσης, η επέκταση των δικτύων αποχέτευσης και βέβαια η αναβάθμιση και η επέκταση της υφιστάμενης εγκατάστασης επεξεργασίας λιμάτων, που είναι κοινή ουσιαστικά του Δήμου Ηράκλειας και του Σιδεροκάστρου, ώστε να εξυπηρετήσει και τους οικισμούς στους οποίους θα γίνει η επέκταση των δικτύων. Προχωράμε στην προστασία περιβάλλοντος. Είναι τα θέματα που δεν συζητιώνται σε σχέση με τις περιοχές Natura 2000, το Εθνικό Πάρκο Κερκίνης για τα δάση, τα καταφύγια άγριας ζωής, τοπία ιδιαίτερου φυσικού κάλους κλπ. Επαναλαμβάνονται, επομένως δεν συζητιέται να μην περιλαμβάνονται στο οποιοδήποτε σενάριο και ενδεχομένως η πρόθεση καινούριων θεμάτων που μπορούμε εμείς μέχρι και την ολοκλήρωση του δευτέρου σταδίου να εντοπίσουμε σε σχέση με την προστασία και τη διατήρηση της φύσης.
Έχουμε ολοκληρώσει το σενάριο 2 και προχωράμε στο σενάριο 3, που είναι οι δυναμικές παρεμβάσεις, αλλά με κριτήριο την απόλυτη προστασία του περιβάλλοντος. Έχουμε τον εποπτικό χάρτη, τον οποίο θα δούμε περισσότερο στους αναλυτικούς χάρτες στη συνέχεια. Εποπτικά να πω ότι το πνεύμα του σενάριου 2 στο σενάριο 3 τηρείται, γίνεται πιο συγκεκριμένο και επεκτείνεται τόσο χωρικά, δηλαδή προκύπτουν περιοχές πιο συγκεκριμένες, τόσο σαν έκταση από αυτές τις περιοχές, σε αυτές τις περιοχές που είχαν προταθεί στο σενάριο 2 και επίσης προτείνονται και καινούργιες περιοχές προς αξιοποίηση, ανάλογα με τις χρήσεις γης και τους όρους δόμησης. Άρα, για να μην επαναλάβω τα ίδια θέματα που έχουμε πει και ισχύουν και στο σενάριο 3 και έχουν ακουστεί στο σενάριο 1 και 2, θα τα πω συνοπτικά. Άρα μιλάμε ότι οριοθετούνται οι οικισμοί, σύμφωνα με το νέο πι-δέλτα, οριοθετούνται τα ρέματα, προσωρινή οριοθέτηση των ρεμάτων, σύμφωνα με το ίδιο πι-δέλτα, οριοθέτηση των οικισμών. Τα θέματα της προστασίας φύσης για τα ήδη θεσμοθετημένα ισχύουν κατά γράμμα. Εξέταση των ανακολουθιών που έχουν διαπιστωθεί και έχουμε κουβεντιάσει και με τον κύριο Δήμαρχο και τη Δημοτική Αρχή και την Τεχνική Υπηρεσία στο Γούπισου Ηράκλειας. Εξέταση βέβαια τη διάχυση των χρήσεων χώρων για τις κοινοφελείς χρήσεις και τις κοινωνικές υποδομές, σε σχέση με την προστασία της γεωργικής γης, τον έλεγχο της εκτός σχεδίου δόμησης, την ανάπτυξη του πρωτογενούς τομέα και του τριτογενούς τομέα, την πρόθεση του εναλλακτικού τουρισμού, την αναβάθμιση των δικτύων άρτευσης και τον εξυγχρονισμό της παραγωγικής διαδικασίας στην γεωργία και στην κτηνοτροφία, είναι προτάσεις οι οποίες περιλαμβάνονται και εδώ στο σενάριο 3. Προχωράμε στις περιοχές τις συγκεκριμένες που έχουμε αναφέρει, στις κατηγορίες των περιοχών. Πάμε, εάν προκύψει σύμφωνα με τους πληθυσμούς να έχουμε επεκτάσεις, θα εξεταστεί ή θα τεκμηριωθεί η μη επέκτασή τους. Και έχουμε μετά τις περιοχές επιχειρηματικών δραστηριοτήτων. Εδώ έχουμε τώρα περιοχές οι οποίες προβλέπονται σε Ηράκλεια, Σκοτούσα, εννοώ δημοτικές ενότητες και Στριμονικό, και περιοχές εμπορευματικών δραστηριοτήτων σε Ηράκλεια, Σκοτούσα και Στριμονικό. Είναι αυτό που είχαμε πει για τους λόγους που δεν έχουμε στο σενάριο 2 και έχουμε στο σενάριο 3. Πάμε να δούμε τις εικόνες. Η πάνω εικόνα είναι ως προς τις ΠΕΔ, είναι περίπου ίδια, όχι απόλυτα, με το σενάριο 2. Βλέπουμε τα πάρκα είναι τα ίδια δυτικά της Ηράκλειας, νότια της Ηράκλειας το ίδιο και ανατολικά του Βαλτερού. Εάν θυμάστε το πολύγωνο που είχαμε για τον ΠΕΔ μεταξύ Ηράκλειας και Βαλτερού, βλέπουμε ότι αυτό έχει διατηρηθεί ως προς την δομή του, όπως προσεγγίζει την οδό σύνδεσης Βαλτερού με Ηράκλεια, αλλά επεκτείνεται προς τα πίσω, λέει και μέχρι τα όρια της ζώνης, εδώ είναι το φυσικό αέριο, δεν είναι? Ναι. Αλλά δεν προσεγγίζει στην επιμήκη του προς τα ανατολικά επέκταση τον οδικό άξονα. Ο λόγος είναι για να μην συγκεντρωθούν οι σημαντικές δραστηριότητες και να επιβαρύνουν τον οδικό άξονα αισθητικά. Επειδή εδώ τώρα προκύπτει μια μεγαλύτερη περιοχή, στο επόμενο στάδιο θα εξετάσουμε αν αυτή θα μπορούσε να θεσμοθετηθεί χωρίς πολεοδόμηση ή με πολεοδόμηση. Υπάρχει ένα δίκτυο αγροτικών δρόμων που μπορεί να εξυπηρετήσει, αλλά να δούμε και τους όρους δόμησης και της χρήσης γης που θα υιοθετήσουμε στο επόμενο στάδιο, άρα θα δούμε αν θα προταθεί πολεοδόμηση ή όχι. Τα υπόλοιπα παραμένουν όπως ήταν στο σενάριο 2. Στα χρυσοχώραφα βλέπουμε το κίτρινο αριστερά που είναι για την ανάπτυξη του γεωδερμικού πεδίου.
Στη Σκοτούσα βλέπουμε ένα ανοιχτό μπλε πολύγωνο μέσα περίπου στο σχέδιο. Εκεί υπάρχει μια εγκαταλειμμένη περιοχή που θα έλεγα μεγάλης δυναμικής όταν λειτουργούσε, η οποία έχει εγκαταλειφθεί πλήρως. Υπάρχουν εγκαταστάσεις, άρα αυτές ή θα παραμείνουν όσα έχουν, δηλαδή περίπου ερείπια, ή θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν. Έτσι εκεί προτείνουμε για κάποιους που θα το δουν θετικά να προκύψει ΠΕΔ εμπορευματικών δραστηριοτήτων, ούτως ώστε να ξαναζωντανέψει αυτή η περιοχή, και βέβαια είναι πολύ κοντά στο σχέδιο της Σκοτούσας, αλλά εμπορευματικές δραστηριότητες θα είναι, δεν θα έχουν καμία όφληση. Προτείνουμε στο στριμονικό δεξιά την περιοχή που λέγαμε, είναι ίδια με το σενάριο 2, δυτικά του Βαλτερού είναι το ίδιο με το σενάριο 2, και πάμε και προτείνουμε τώρα στον κόμβο τον υφιστάμενο που είπαμε ότι θα πρέπει να αναβαθμιστεί, ΠΕΔ επιχειρηματικών, βιοτεχνικών και βιομηχανικών δραστηριοτήτων στην ευρύτερη περιοχή της υφιστάμενης μονάδας παραγωγής σκληροδέματος και ασφαλτοδείγματος κλπ. Είναι μια περιοχή που είναι δίπλα στην Εθνική Οδό, υψομετρικά είναι πιο κάτω από την Εθνική Οδό, άρα δεν θα υπάρχει επιβάρυνση. Δεν υπάρχει κανένας οικισμός κοντά, υπάρχει ήδη μια καταγεγραμμένη βιομηχανική δραστηριότητα, και επομένως θα μπορούσαν και εκεί οι δραστηριότητες της Δημοτικής Ενότητας Σκοτούσας να συγκεντρωθούν στο σημείο αυτό. Εδώ δεν έχουμε κάτι καινούριο σε σχέση με τις βιοτεχνικές και βιομηχανικές δραστηριότητες. Τα έχουμε πει στις προηγούμενες εικόνες. Ξαναγυρνάω επομένως πίσω στο κείμενο και εξετάζουμε, ή μάλλον επαναλαμβάνουμε, θα τα εξετάσουμε τις περιοχές ΠΕΚ που είναι οι αυτονόητες, που είπαμε και στο σενάριο 2. Είναι οι περιοχές ΠΕΠ που επίσης είναι αυτονόητες, δεδομένου ότι αφορούν τις παραρεμάτες και παραποτάμιες κυρίως ζώνες, και προχωράμε στις περιοχές ελέγχου χρήσεων γης για τον περιαστικό χώρο. Θα δούμε την εικόνα και βλέπουμε το κίτρινο που είναι δυτικά της Ηράκλειας. Αν θυμάστε, στο σενάριο 2 ήταν η σφήνα που είχαμε νότια του δρόμου που πάει από Ηράκλεια προς Λιθότοπο. Τώρα επεκτείνουμε αυτή την περιοχή και από την άλλη πλευρά του δρόμου, άρα υπό την έννοια του κορισμού των δραστηριοτήτων, εδώ αυτή η πρόταση, λέει, το σενάριο 2 είναι περισσότερο δόκιμο, δεδομένου ότι δεν επιτρέπει, για παράδειγμα, το μη κορισμό νότια, αλλά τον επιτρέπει βόρεια. Για βέβαια την άναρχη δόμηση είναι κάτι το οποίο περιορίζει και την άναρχη δόμηση. Τα υπόλοιπα, στις υπόλοιπες περιοχές δεν έχουμε κάτι. Άρα προτείνουμε έλεγχο του περιαστικού χώρου μόνο στην Ηράκλεια. Γυρνάμε πάλι πίσω και προχωράμε στην ΠΕΧ για την αγροτική παραγωγή και τον αγροτουρισμό. Η ευρύτερη περιοχή είναι η ίδια, δηλαδή είναι η μεγάλη έκταση του Δήμου, όπως ήταν και στο σενάριο 2. Και θα πάμε να δούμε τώρα τα κτηνοτροφικά πάρκα που προτείνονται εντός της ΠΕΧ, αγροτικής παραγωγής και αγροτουρισμού, σε Δημοτική Ενότητα Ηράκλειας και Δημοτική Ενότητα Στριμονικού. Στη Δημοτική Ενότητα Ηράκλειας βλέπουμε τα πάρκα που είχαμε εγκωδιάσει πέριξ του Βαλτερού και στο προηγούμενο σενάριο. Είναι τα ίδια. Και πάμε στην επόμενη εικόνα που βλέπουμε το επιμήκες πάρκο
μεταξύ χρυσοχώραφα και λιμνοχώρη, επεκτείνεται προς τα κάτω. Βλέπετε το τμήμα που είναι δυτικά της ΠΕΔ του γεωθερμικού πεδίου. Υπάρχει ήδη καταγεγραμμένη τάση και για αυτή την περιοχή. Υπάρχουν ήδη μονάδες λιγότερο οργανωμένες. Άρα θα μπορούσαμε, αν κανείς σκεφτεί τα επόμενα 15 χρόνια που είναι ο χρόνος σχεδιασμού του τοπικού πολεοδομικού σχεδίου, είναι κάτι το οποίο θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο να θεσμοθετηθεί και αυτή η περιοχή, ώστε να μπορεί να αναπτυχθεί η κτηνοτροφική δραστηριότητα. Γύρω από την Κίμηση και το Ποντισμένο είναι οι περιοχές που ήδη έχουμε κουβεντιάσει. Στο Στριμονικό είναι η επιμήκης περιοχή που λέγαμε παρά το Ρέμα, που υπάρχουν ήδη δραστηριότητες και είναι κοντά η Εθνική Οδός. Νότια του Βαλτερού επίσης έχουμε συζητήσει για το κτηνοτροφικό πάρκο. Στα δεξιά που είναι ο βιολογικός το βλέπουμε. Στο Χήμαρο υπάρχει επίσης μια έντονη κτηνοτροφική δραστηριότητα στο σημείο που είναι το κόκκινο πολύγωνο, την οποία στοχεύουμε να την βοηθήσουμε να αναπτυχθεί. Δεν την προσεγγίζουμε στο σχέδιο του Χημάρου και κινείται στη μία περιοχή από τον υφιστάμενο αγροτικό δρόμο. Υπάρχουν ήδη δραστηριότητες, μπορούν να αναπτυχθούν και περαιτέρω στο πολύγωνο αυτό. Στο Δασοχώρι είναι η περιοχή, το κτηνοτροφικό πάρκο που βλέπουμε στα δυτικά του, και στο Ζεργολατιό υπάρχει ήδη τάση για μονάδες, υπάρχουν ήδη κάποιες και ορίζουμε μια ευρύτερη περιοχή στο πολύγωνο που βλέπετε. Ολοκληρώσαμε τα κτηνοτροφικά πάρκα του σεναρίου 3 και μπορούμε να προχωρήσουμε στις ΠΕΧ με τις ιδιαίτερες χρήσεις. Είναι η ΠΕΧ που είπαμε νεκροταφεία, ζώνες φυσικού αερίου κλπ, βιολογικοί καθαρισμοί που είπαμε στο σενάριο 2. Αυτές θα οριστούν στο επόμενο στάδιο συγκεκριμένες, μία προς μία. Η εξέταση μεγάλου πάρκου στην Ηράκλεια ή συνθηκό πάρκου με διατροφήτευση στην ευρύτερη περιοχή της κεντρικής πλατείας, πέριξ του γηπέδου και βόρεια και δυτικά της πόλης, όπως έχουμε πει και στο σενάριο 2, είναι η ίδια πρόταση. Προχωράμε στην εξέταση της δημιουργίας πάρκου στη Σκοτούσα ή εναλλακτικά συνθηκών πάρκου με διατροφήτευση στην ευρύτερη περιοχή μεταξύ Σκοτούσας και Νέας Τυρολόης. Υπάρχει εκεί κάποια δραστηριότητα καταγεγραμμένη του Δήμου σχέση με διατροφητεύσεις και συνθηκών πάρκου. Είναι η εξέταση μεγάλου πάρκου στο Στριμονικό εκατέρωθεν του Ρέματος. Έχουμε, όπως όλοι μας γνωρίζουμε, μια πολύ εκτεταμένη περιοχή, η οποία είναι αδόμητη, εκατέρωθεν του Ρέματος. Στα όρια, μετά την ισοριογραμμές πλημμύρας, θα μπορούσε να αναπτυχθεί πάρκο ή συνθήκες πάρκου με διατροφήτευση. Μια επόμενη πρόταση είναι η εξέταση του ειδικού πολεοδομικού καθεστώτος του οικισμού με Λενικίτσι, λόγω της ιστορικής εξέλιξης, πώς έχει προκύψει ο οικισμός, και προχωράμε μετά σε κάποιες γενικές προτάσεις που μπορεί να έχουν πιο συγκεκριμένη μορφή στο επόμενο στάδιο, προώθηση του ήπιου και αναλυτικού τουρισμού, την ανάπτυξη βέβαια των κοινόχρηστων χώρων, έλεγχο της εκτός σχεδίου δόμησης, τη διαφύλαξη του αγροτικού κτηνοτροφικού χαρακτήρα του Δήμου, αναδιάρθρωση γεωργικής γης, τα έχουμε πει και στο σενάριο 2, αξιοποίηση και επέκταση της αρδευόμενης παιδινής γεωργικής γης, μη σπατάλη του αρδευτικού νερού για την προστασία των υδατικών πόρων, ανάπτυξη κτηνοτροφικής παραγωγής και τη συγκεκριμένα εκπόνηση μελέτη σκοπιμότητας του γεωθερμικού πεδίου Ηράκλειας. Θα πρέπει να προκύψει αυτή η μελέτη, ούτως ώστε να τεκμηριώσει την σκοπιμότητα, το δόκιμο της αξιοποίησης του γεωθερμικού πεδίου. Το γεωθερμικό πεδίο είναι δεδομένο, όμως ο τρόπος αξιοποίησής του
και αν από κάποιον είτε ιδιώτη είτε από δημόσιο φορέα, αν θα καταστεί να είναι βιώσιμη αυτή η αξιοποίηση, θα πρέπει να προκύψει πρώτα με μια μελέτη σκοπιμότητας. Τις εικόνες τις είχαμε δει. Προχωράμε στη συγκοινωνιακή και μεταφορική υποδομή. Προτείνουμε master plan συγκοινωνιακών έργων, ώστε να σχεδιαστούν τα έργα και μετά να αρχίσουν να προκύπτουν οι εφαρμοστικές μελέτες, οι εφαρμοστικές τεχνικές μελέτες. Αναβάθμιση του οδικού άξονα Παλαιόκαστρο, Εθνική Οδός Γεφυρούδη Βαλτερό, Ηράκλεια. Επίσης την οδική παράκαμψη του οικισμού Γεφυρούδη, εναλλακτικά βόρεια ενότια του οικισμού, με επικρατές τη νότια παράκαμψη. Η Ηράκλεια πρέπει να αποκτήσει μια ταχεία πρόσβαση, χωρίς οι οδικοί άξονες προσέγγισης της Ηράκλειας να περνάνε μέσα από οικισμούς. Άρα πρέπει να προκύψει η παράκαμψη των οικισμών. Και βέβαια και για την αποφόρτιση των ίδιων των οικισμών και την αναβάθμιση της ποιότητας ζωής των κατοίκων των οικισμών. Στο πλαίσιο αυτό είναι και η οδική παράκαμψη του Βαλτερού, εναλλακτικά βόρεια ενότητα του οικισμού, η αναβάθμιση των ισόπεδων κόμβων που είναι πρώτη προτεραιότητα, που ήδη μαθαίνουμε ότι έχει δρομολογηθεί του ανισόπεδου κόμβου στο Παλαιόκαστρο. Η αναβάθμιση του τμήματος της επαρχιακής οδού μεταξύ Ποντισμένο και Κοίμηση, δεδομένου ότι η οδός διέρχεται ανάμεσα στους οικισμούς και είναι ουσιαστικά μια ημιαστική οδός, ενώ είναι επαρχιακή οδός με μεγάλες ταχύτητες. Άρα πρέπει να υπάρξει κάποια αναβάθμιση και για την εξασφάλιση των συνθηκών της οδικής ασφάλειας. Είναι η αναβάθμιση της περιμετρικής περιφερειακής οδού Ηράκλειας, η οποία εξυπηρετεί την εκτροπή από τις κυκλοφορίες από Ποντισμένο, Ηράκλεια, Βαλτερό και Γεφυρούδη. Είναι περίπου το πνεύμα της νέας οδού που έχει φτιάξει ο Δήμος περιφερειακά της Ηράκλειας. Η αναβάθμιση των οδικών αξώνων, Εθνική Οδός Νέα Τυρολόη, περιμετρική Τυρολόης, τα άλλα δέντρα Σερών, συμβολή με περιμετρική